Φόμενες κάποιες από τις μεγαλύτερες, πιο γνωστές πόλεις του κόσμου, και όταν σταθούμε στο κέντρο του κύκλου μπορούμε να δούμε πόσο απέχουν σε χιλιόμετρα από αυτό το σημείο κάποιες πόλεις που ξέρουμε. Ταυτόχρονα είναι ένα μοντέλο από τα μεγαλύτερα αστέρια που βρίσκονται στο γαλαξία μας, ξεκινώντας από τον ήλιο μας, ο οποίος έχει μια διάμετρο από 1.391.400 χιλιόμετρα, και καταλήγουμε στο μεγαλύτερο αστέρι που είναι στον Μεγάλο Κύωνα, που έχει μια διάμετρο από 2.940.000.000 χιλιόμετρα. Ο εξωτερικός κύκλος έχει μια διάμετρο από 6 μέτρα στον αστρόκηπο μέσα, και ο ήλιος μέσα εδώ είναι μόλις 3 χιλιοστά.